Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η ανοικοδόμηση τεμένου στην Αθήνα συνιστά μια παλιά και πονεμένη υπόθεση που εκκρεμεί εδώ και πολλά χρόνια και αναδεικνύει παθογένειες του πολιτικού μας συστήματος που δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Οι χιλιάδες μουσουλμάνοι μετανάστες που ζουν στην Αθήνα, αλλά και Έλληνες πολίτες μουσουλμάνοι που μαζί με τις οικογένειές τους είναι εγκαταστημένοι στην Αθήνα, έχουν ως αυτονόητο ανθρώπινο δικαίωμα προσωπικό την ακόλυτη πρόσβαση σε τόπο λατρείας στις θρησκείες τους για την εκπλήρωση των θρησκευτικών τους καθηκόντων. Η Αθήνα δεν νοείται να είναι μέχρι σήμερα η μοναδική ευρωπαϊκή πρωτεύουσα που δεν διαθέτει τέμενος, νόμιμο, δομημένο, με την επιφύλαξη και τις συνταγματικές προδιαγραφές, με αιτιολογίες που μοιάζουν περισσότερο ως προφάσεις εναμαρτίας. Κυρίες και κύριοι, σε μια περίοδο αιχμής για το πρόβλημα της Ισλαμοφοβίας στην Ευρώπη, σε μια εποχή που κορυφώνεται η σύγκρουση ανάμεσα στην συντριπτική πλειοψηφία των φιλήσυχων και ειρηνικών μουσουλμάνων που ζουν στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με την ακραία βία και η ισλαμική τρομοκρατία που εκφράζεται από ομάδες που εκφράζουν με ψευδεπίγραφο τρόπο τις διδαχές του Κορανίου, η οριστική και αμετάκλητη απόφαση για ανέγερση τεμένου στην Αθήνα, η οποία είναι και διακομματική, αποτελεί καταρχήν μήνυμα ειρήνης, καταλλαγής, ανεκτικότητας και συνύπαρξης. Η ανέγερση του τεμένους είναι ένα μήνυμα αντίστασης στην τρομοκρατία του φόβου και της υπονόμευσης των αρχών του ανθρωπισμού που πρέπει να διακρίνουν κάθε σύγχρονη κοινωνία. Είναι ένα μήνυμα σεβασμού της θρησκευτικής ελευθερίας ως θεμελιώδης ανθρώπινου δικαιώματος που αποτελεί πυλώνα του ευρωπαϊκού κεκτημένου. Κυρίες και κύριοι, ο μουσουλμάνος μετανάστης που ζει νόμιμα στην Ελλάδα, έτσι νόμιμα, οφείλει να νιώσει την στοργή και την αποδοχή, τον σεβασμό στην εταιρότητά του και την θρησκεία του εκ μέρους της ελληνικής πολιτείας. Εδώ συμφωνώ με την τοποθέτηση του κυρίου Υπουργού Φίλη, όπου είναι θέμα εθνικής ασφάλειας το να νιώσει ο μουσουλμάνος εδώ πέρα τη στοργή και την αποδοχή, διότι άλλως θα οδηγηθούμε σε ακραίες καταστάσεις. Να μην περιθωριοποιηθεί κοινωνικά και θρησκευτικά, ώστε να αποτελέσει βορρά στα δίκτυα εξτρεμιστικών ομάδων που επιδιώκουν την ριζοσπαστικοποίηση του με όχημα την θρησκεία του. Θα διακρίνω τους ακρίους εκείνους που στην Ελλάδα επιτίθονται κατά του Ισλάμ με μυσαλλοδοξία και φανερή προκατάληψη από όσους έχουν ερωτηματικά και πραγματικό φόβο για το Ισλάμ εξαιτίας των όσων συμβαίνουν γύρω μας, παραθέτοντας σε ένα πραγματικό γεγονός που συνέβη πρόσφατα στην πληγής από την τρομοκρατία Γερμανία. Εκεί λοιπόν ο επικεφαλής της γερμανικής προτεσταντικής εκκλησίας, ο επίσκοπος, ο αρχιεπίσκοπος Henrik Bedford Stroh, ζήτησε, προσέξτε, την εισαγωγή της διδασκαλίας του Ισλάμ σε όλα τα δημοτικά σχολεία της χώρας, προκειμένου να πάψει αυτή να γίνεται από ανεξέλεγκτα κέντρα που μετατρόπουν το Κοράνι σε εργαλείο χειραγώγησης και να οδηγεί τους νέους στην ακραία υιοθέτησή του. Την ίδια στιγμή, και ενώ πλέον η πλειοψηφία των Γερμανών θεωρεί πως το Ισλάμ είναι έξω από την κουλτούρα της χώρας τους, κατά 70%, ο ίδιος ο αρχιερέας έκανε λόγο για θέμα εθνικής ασφάλειας της Γερμανίας για την ανάγκη ύπαρξης απόλυτης ανοχής και πλήρης θρησκευτικής ελευθερίας, τονίζοντας πως καμιά θρησκεία δεν μπορεί να λειτουργεί έξω από τα συνταγματικά πλαίσια. Σε αυτό το σημείο οφείλω να αναγνωρίσω και τη θετική συνεισφορά της ελληνικής εκκλησίας και προσωπικά του Αρχιεπίσκοπου Ιερώνυμου στη διαμόρφωση μιας εικόνας μετριοπάθειας και αλληλεγγύης για τον πάσχοντα συνάνθρωπό μας και ειδικότερα για τους αλλόδοξους μετανάστες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όπως αναφέρει, θέλω ένα μικρό κομμάτι να διαβάσω, ο ομότιμος καθηγητής της θρησκεολογίας της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης, ο Γρηγόριος Ζιάκας, κατά την ομιλία του σε μια συνοδική επιτροπή παρακολούθησης, είπε το εξής: Ο ελληνικός κόσμος είχε ανέκαθεν βαθιές τις ρίζες του στην Ανατολή και αποτελεί σήμερα τη γέφυρα
προσέγγισης και φιλίας μεταξύ Ανατολής και Δύσης, Βορρά και Νότου. Οι κοινές ρίζες των θρησκευτικών παραδέσεων χριστιανισμού και Ισλάμ διδάσκουν ότι η επικοινωνία του σήμερα δεν είναι μονάχα ανάγκη ενός αλωτριωμένου κόσμου, αλλά είναι ανάγκη ειρήνης, σωτηρίας και επιβίωσης του ανθρώπινου γένους. Λέει τώρα ο κ. καθηγητής, ας ελπίσουμε ότι χριστιανοί και μουσουλμάνοι θα κάνουν τις απαιτούμενες προόδους, ώστε τα κηρύγματα των σύγχρονων σε εισαγωγικά προφητών για σύγκρουση πολιτισμών και θρησκειών που κηρούνται στους δρόμους διαφόρων οικονομικών και πολιτικών σκοπιμοτήτων να αποβούν μάταια. Μάταια. Για όλους αυτούς τους λόγους, κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι, θεωρώ ότι η τροπολογία αυτή κινείται σαφέστατα σε σωστή κατεύθυνση, ιδίως για την ανάγερση του τεμένους. Και ελπίζοντας ότι αυτή τη φορά επιτέλους θα υλοποιηθεί, και βέβαια την υπερψηφίζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ.